Βρήκα λοιπόν μέρες που είναι στις σημειώσεις μου κάτι που γράφτηκα πριν από 6 χρόνια. Δυστυχώς όσο περνάνε τα χρόνια προς το χειρότερο κατρακυλάμε. Πάνε χρόνια τώρα, δεν ανοίγω το χαζοκούτι. Ευτυχώς συνεχίζεται αυτό και σας το πρότεινω ανεπιφύλακτα. Αν θέλετε να δείτε βελτίωση στην καθημερινότητά σας, το πρώτο που πρέπει να κάνετε είναι να μην ανοίγετε το χαζοκούτι. Αυτό πολύ βοηθάει, πάρα πολύ. Δεν θα ήμασταν σε αυτή την άθλια κατάσταση σαν άνθρωποι αλλά και σαν κοινωνία αν γνωρίζαμε πως ο διάβολος έμπαινε μέσα στα σπίτια μας με άρμα του την τηλεόραση, όπως ορφήτεψε ο Άγιος Πατροκός μας, και είχαμε καταφέρει να τον κρατήσουμε μακριά μας. Αν και δεν παρακολουθούν το χαζοκούτι, τα κακά νέα όμως πολλές φορές έχουν τον τρόπο να έρχονται και να μας βρίσκουν. Πριν από 6 χρόνια λοιπόν μου έλεγε μια δασκάλα που γεννήθηκε στη Σκωτία πως πολλά σχολεία αύριο θα γιορτάσουν το Halloween. Πού να το φανταστώ πριν χρόνια πως θα γιόρταζα στην Ελλάδα ένα κέλτικο έθιμο, μου είπε εντελώς ξαφνιασμένη. Τα λόγια της ήταν μια γροθιά στο στομάχι. Ένα έθιμο που συνδέεται, για όσους δεν το γνωρίζουν, με το διάβολο, γιατί πρέπει να συνηθίσουμε πως ήρθε η ώρα του, πως προσπαθεί να μας παρουσιάζει μέσα και από θεατρικές παραστάσεις και από όλα αυτά τα κόλπα που γίνονται και μέσα από τα σχολεία πλέον, και εμείς που συνηθίσαμε να κοιμόμαστε με τα τσαρούχια, όπως έλεγε ο Άγιος Παΐσιος, δεν γράφα τότε ότι θα ξυπνήσουμε μια μέρα στο κοντινό μέλλον, όχι σαν απόνηρο, αλλά σε μια πραγματικότητα που θα είναι χειρότερη από εφιάλτη. Και να λοιπόν που δυστυχώς πλέον έχουμε κατακλυσμό. Βλέπετε βήμα-βήμα πως το κάνουν, ας πούμε, ρε παιδί μου, έχουν τα μέσα, έχουν τη δύναμη και το περνάνε παντού στην καθημερινότητα. Με ένα τέτοιο τραγικό έθιμο να βρίσκει έδαφος και να πέφτουν και οι γονείς αυτή την παγίδα και να αφήνουν τα παιδιά τους να ταντίνουν καρναβάλια. Τι πράγματα είναι αυτά, ρε παιδιά. Τι να σας πω, εγώ χτυπάω το καμπανάκι ότι αυτά εδώ πέρα είναι γιορτές που δεν είναι δικές μας, δυστυχώς. Είναι ξένες από εμάς, ξένες από την κουλτούρα μας, δεν έχουν να κάνουν με εμάς και καλύτερα να προστατεύσουμε τα παιδιά μας από αυτές τις παγίδες. Και αν αύριο σας είπαν στα σχολεία που πηγαίνουν ότι θα κάνουν κάποια τέτοια γιορτή, το καλύτερο βέβαια είναι να μην στείλετε τα παιδιά σας. Αντί αυτού να κρατήσουμε ένα φως αναμένο και στη δική μας ψυχή, αλλά σίγουρα πρέπει να το κρατήσουμε αναμένο στις ψυχές των παιδιών μας.